Πάμε. Στο ακροτήρι. Σωστά, στο ακροτήρι. Στο Αρώνι, σε ένα χωριό, ναι, που έχουν ένα ξεχωριστό δέντρο εκεί, διαχειρός μικρών παιδιών. Λοιπόν, από μπόμπιρες, όπως συνηθίζεις να λες και εσύ. Πάμε λοιπόν σε περιοχή ενδοχώρας, στο ακροτήρι, στα Χανιά, στο Αρώνι. Ένα διαφορετικό δέντρο στην περιοχή στολίστηκε με παιδικές κατασκευές. Εκεί θα συναντήσουμε και μας περιμένει η κυρία Μαρία Στρατουδάκη, η οποία είναι πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Αρωνίου. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε, χαρούμενοι. Όμορφος ο τόπος σας. Ξεχωριστές αυτές οι περιοχές, οι μικρές περιοχές όπως συνηθίζουμε να λέμε της ενδοχώρας. Και έχετε στολίσει και ένα δέντρο με ένα ιδιαίτερο τρόπο. Για πείτε μας. Πέρα από τις δράσεις κατά τη διάρκεια των χριστουγεννιάτικων ημερών, να βγουν λίγο και τα παιδιά έξω από το χώρο του σχολείου. Ναι. Και σκέφτηκα να στολίσουμε ένα δέντρο, επειδή εδώ στο Αρώνι φιλοξενούνται τα δύο διαγωγεία τη κοινότητα. Ένα δέντρο με δικές τους κατασκευές. Μάλιστα, αν μπορείτε κυρία Στρατουδάκη να πλησιάσετε λίγο στο τηλέφωνο και στο μικρόφωνο για να σας ακούμε καλύτερα. Ακούτε. Ή αν είστε σε εξωτερικό χώρο και είστε και μόνοι σας, να βγάλετε και τη μάσκα, έτσι με προσοχή βέβαια. Είμαι μόνη μου. Έτσι, μόνη. Οπότε τηρούμε και τα μέτρα, είμαστε μια χαρά. Για πείτε μας τώρα. Σκέφτηκα να μπουν λίγο τα παιδάκια έξω από το σχολείο. Να το βάλουμε το δέντρο, να το στολίσουμε στην πλατεία, σε μια πλατεία που είναι πολύ κοντά ανάμεσα στα δύο νηπιαγωγεία, να το συνδυάσουμε και σαν μια μικρή εκδρομούλα. Απευθύνθηκα στον αντιδήμαρχο της Ενότητας Ακροτηρίου, τον κύριο Στέλιο Μιχαηλάκη, ο οποίος με μεγάλη χαρά και προθυμία μας έφερε το δέντρο. Σε συνεργασία με τη διευθύντρια του νηπιαγωγείου και τις νηπιαγωγούς, φτιάξαν τα παιδάκια αυτά τα όμορφα στολίδια και ανταποκρίθηκαν με πάρα πολύ μεγάλη χαρά και ενθουσιασμό. Ο στολισμός του δέντρου έγινε τη Δευτέρα, το είχαμε προγραμματίσει και λίγες μέρες πριν, αλλά ο καιρός δεν μας επέτρεπε. Κρατήσαμε όλα τα μέτρα προστασίας, γιατί τώρα και με την πανδημία, ξέρετε, είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Ναι. Αλλά τα παιδάκια έφτασαν με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Στολίσαμε το δέντρο, ήταν παρόν και ο αντιδήμαρχος παιδείας, ο κύριος Αντώνης Βαρδάκης, ο οποίος έβαλε και την κορυφή στο δέντρο. Είπαν τα κάλαντα, ενθουσιάστηκαν, χάρηκαν. Μπράβο, ξέρετε είναι πολύ σημαντικό παιδιά της ενδοχώρας και απομακρυσμένων περιοχών να βιώνουν τα Χριστούγεννα όπως πρέπει, καθώς αυτές οι γιορτές πάνω κάτω είναι για τα παιδιά, είναι για να χαμογελούν τα παιδιά και πολύ καλά κάνετε και η κοινότητα και η αυτοδιοίκηση που τους δίνετε πολλούς λόγους για να χαμογελάσουν. Έτσι πρέπει, γιατί περνάμε δύσκολους καιρούς. Όπως βλέπετε τα παιδιά έχουν φτιάξει πάρα πολύ όμορφα στολίδια. Ναι. Με κοκκουνάρια, έχουν αξιοποιήσει όλη τη φαντασία τους. Εδώ αυτό το στολίδι είναι με ζυμαράκια και με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό και χαρά. Μπράβο κυρία Στρατουδάκη. Η μόνιμη κάτοικοι εκεί στην περιοχή πώς είναι? Η κοινότητα Αρωνίου αποτελείται από 5 χωριά, ναι, ένα εκ των οποίων είναι το Αρώνι που φιλοξενεί και τα νηπιαγωγεία. Η κοινότητα συνολικά έχει με την παλιά απογραφή γύρω στους 3.000 κατοίκους και με την καινούργια απογραφή όμως θα είναι η διπλάση, να μην πω η τριπλάση. Μάλιστα, αυτό είναι καλό μεγάλη κοινότητα. Είναι μεγάλη η δεύτερη κοινότητα. Μεγάλη κοινότητα του Ακροτηρίου. Μάλιστα. Μετά τα Κουνουπιδιανά. Λοιπόν, τους χαιρετισμούς μας. Να είστε καλά. Καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε σε όλο τον κόσμο υγεία, αισιοδοξία και να μην χάνουμε την ελπίδα μας. Η ελπίδα γεννιέται και μέσα από τα παιδιά, γιατί μπράβο, είναι η ελπίδα και το μέλλον. Μπράβο. Και αυτό το όμορφο μήνυμα από μια κοινότητα, από μια περιοχή, από μια μικρή περιοχή. Με τους κατοίκους να δίνουν το σύνθημα για την επόμενη μέρα μέσα από τις ευχές τους. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.